Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος και σήμερα θα παίξουμε Headball Online. Λοιπόν, ο παίχτης μου λέγεται George 2314. Κάντε μου request, εγώ θα είμαι συνέχεια στον υπολογιστή. Κάντε μου request να παίξουμε μαζί και αν θέλετε το ανεβάσω και στο YouTube. Λοιπόν, ξεκινάω. Δεν θα μιλάω γιατί έχω βραχνιάσει. Λοιπόν, ψάχνουμε πέφτει τώρα και αυτά. Γεια σας από τώρα και ξέρετε θα σας μιλάω κάποιες φάσεις. Έλα βάλ' το... Όχι! Το έχασα. Πώς θα πάω στο νικήσω? Δεν με βολεύει αυτή η πλευρά μου. Συνήθως έχω συνηθίσει από την αριστερά. Συγγνώμη που ακούω τη συνέχεια να αναπνέω έτσι, αλλά έχει πολύ ζεστή και δεν έχω βάλει air condition. Μην χαλιάται έτσι ο ήχος. Λοιπόν, προσπάθησα να μην το κάνω αυτό. Έλα, γκολ! Ναι! Οπ! Γκολάρ. Πιστεύω πως το είδατε, αφού κοιτάτε το βίντεο, ελπίζω. Λοιπόν παιδιά, συγγνώμη για αυτό πάει. Θέλω να σας πω πως πείτε μου άμα θέλετε να κάνω επεισόδιο με μαγειρική και τι άμα... Πείτε μου πως θέλετε να κάνω μαγειρική για παράδειγμα, αλλά τι να φτιάξω. Πείτε το μου αυτό, πείτε μου και ιδέες για βίντεο που θα παίξω, που μπορεί να παίξω σε τάμπλετ. Αν συγγνώμη ξέχασα να ανεβάσω το πανί. Με παιδιά το βίντεο. Λοιπόν, νίκησα 2-9. Με αυτά που βλέπετε τώρα εδώ, θα βάλω μια φάτσα στον όλο. Θα τους ζητήσω να ξαναπαίξουν. Και αυτό σηκώται είπε όχι, αλλά δεν πειράζει. Το έχω παρατηρήσει, συνέχεια παίζω με Γερμανούς. Παράξενο. Τέλος πάντων. Ξεκινάει το μόνο. Έκανα λάθος. Τοκ. Όποτε έχασα. Λοιπόν. Είμαστε 0-0. Νίκησα το τελείο 74. Τέλος πάντων. Όχι. Τέλος πάντων. Θα δεις τώρα λέω. Θα δούμε λίγο πώς χρόνο έχουμε ακόμα καταγραφεί. Δεν θα μου φτάσει παιδιά. Θα παίξω για λίγο διάστημα γιατί θα μου χρειαστεί. Τέλος πάντων. Το δεύτερο λεπτό έχω. Θα το να το βάζω το δεύτερο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Παρακαλώ κάντε like και subscribe και γράψτε σχόλια. Γεια σας.